Κρήτη TV, Κρήτη σήμερα, κατά κάποιο τρόπο έχει ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας. Έχει ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας. Τι κατά κάποιο τρόπο. Τα τελευταία δύο χρόνια έχουμε δημιουργήσει αυτή τη στενή σχέση αλληλοεκτίμησης και πάμε να συνομιλήσουμε. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή πόσο όμορφο είναι να επικοινωνούμε και να μεταφέρουμε ειδήσεις που έχουν να κάνουν με τους κριτικούς εντός Κρήτης, αλλά έντονη δραστηριότητα και των κριτικών εκτός, έτσι δεν είναι. Και εκεί με τους κριτικούς στα Νότια Προάστια. Το έχουμε ξαναπεί. Και όμορφες και πολλαπλές οι αφορμές που μας δίνουν. Εθελοντική αιμοδοσία λοιπόν, και πάμε στον κύριο Νίκο Αγγελάκη, ο οποίος είναι πρόεδρος Ένωσης Κρητών Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης και Βάρκιζας. Πρόεδρε, την καλησπέρα μας από Κρήτη. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τη σύνδεση και την τιμή μας κάνετε να προβάλλουμε τις δραστηριότητες μας και εμείς. Δική μας η χαρά από τη μία και η υποχρέωσή μας από την άλλη. Για πείτε μας, σπουδαία η ανταπόκριση βέβαια στο πλαίσιο της εθελοντικής αιμοδοσίας και ξεχωριστή και η πρωτοβουλία σας. Ναι, κοιτάξτε, εμείς ανέω συμβούλιο τώρα 7 μήνες. Από εμάς μόνο νέες πρωτοβουλίες και καλές θα βλέπετε. Μία από αυτές είναι η αιμοδοσία που κάναμε. Δημιουργήσαμε τράπεζα αίματος. Υπάρχει τράπεζα αίματος εδώ πέρα και στον Δήμο μας. Απλά είναι ένας μεγάλος Δήμος. Υπάρχει κοινό εκεί, αλλά και εμείς έχουμε το δικό μας κοινό. Και με αφορμή κάποια περιστατικά από φίλους γνωστούς που χρειάζονται αναδιαστήματα αίμα, πρότεινα στο Συμβούλιο και δημιουργήσαμε μία τράπεζα αίματος. Το οποίο μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα το διαφημίσαμε, το προβάλαμε και κάναμε την πρώτη μας εθελοντική αιμοδοσία. Που πήγαινε αρκετά καλά, μπορώ να πω, για πρώτη φορά. Γιατί είμαστε και λίγο άπειροι. Μάθαμε τι χρειάζεται πριν, τι χρειάζεται μετά, τι προδιαγραφές που πρέπει να έχεις για να δώσεις αίμα. Παρ' όλα αυτά, παρόλο που το κάναμε πολύ σύντομα, γιατί είχαμε και τρεις παράλληλες εκδηλώσεις συγχρόνως, συλλέξαμε 22 φιάλες αίμα. Για μας είναι αρκετά πολλές για το λίγο χρονικό διάστημα που το κάναμε. Και ήδη φτιάξαμε ένα database με άλλα 22 άτομα τα οποία είναι έτοιμοι να δώσουν την επόμενη φορά και ήδη καθημερινά από εκείνη τη μέρα δεχόμαστε και άτομα καινούργια που θέλουν να δώσουν, που το έμαθαν τώρα, που είναι αιμοδότες, αλλά δεν τους βολεύουν τα ωράρια. Μα δυσκόλεψε λίγο και το Σάββατο, γιατί ήταν Σάββατο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 1, γιατί Σάββατο οι περισσότεροι φεύγουν Σαββατοκύριακο, άλλοι δουλεύουν. Ξέρετε ότι μετά την αιμοδοσία δεν πρέπει να κάνεις πολλές βαριές εργασίες, με αποτέλεσμα κάποιοι να δηλιάσουν. Και τώρα θα είμαστε πιο προετοιμασμένοι για την επόμενη φορά. Τι να πούμε, θα υπάρχει επόμενη φορά, το μόνο σίγουρο, ξεκινήσατε δυναμικά σε μια δύσκολη περίοδο, ξεκινήσατε μέσα στην πανδημία με τους περιορισμούς, με τα προβλήματα, ψιλοανασένουμε τώρα κάπως παραπάνω, αλλά δεν πάει να είναι μια ιδιαίτερη περίοδο. Με τα εισιτήρια αναχείρας για να κατέβετε και Κρήτη. Ήδη ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα Κρήτη, γιατί βάφτισε μια ανιψιά μου, ταξίδια αστραπή θα το πω εγώ, 2 μέρες. Παντρεύω δεύτερη ανιψιά στις 16 του μήνα εκεί στο Ηράκλειο και θα είμαι πάλι εκεί. Καλές οι αφορμές λοιπόν, ξανακατεβαίνετε πάλι. Η κριτική εκεί του Συλλόγου, της Ένωσης. Αρκετοί. Όσοι δεν εργάζονται στον ιδιωτικό τομέα έχουν φύγει ήδη. Έχουμε κλείσει τώρα 10 μέρες στο Σύλλογο και ήδη έχουν αρχίσει για σιγά τα ταξιδάκια στην Κρήτη. Και προς τα υπόλοιπα άλλη μέρη της Ελλάδας. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε στο Βάρκιζα, είστε? Αυτή τη στιγμή είναι η δεύτερη φορά που κάναμε σύνδεση από αυτό το σημείο. Το σημείο είμαι στη Βάρκιζα, γιατί εδώ κοντά είναι και η επιχείρησή μου. Με αποτέλεσμα να μου δίνει το προνόμιο να έρχομαι γρήγορα σε 2 λεπτάκια και να. Έχει και εκεί στο παραλιακό, βέβαια, εκεί στο παραλιακό. Έχει και είχε μάλλον πριν από κάποια χρόνια και τους ψαράδες εκεί. Είχε και αλλιεύματα. Δεν ξέρω, ισχύει ακόμα. Υπάρχει εκεί το στέκι. Ας τρίψει λίγο την κάμερα εδώ, φίλος μου, από εκεί που δείχνει το χέρι μου. Μπορείτε να δείτε το λιμανάκι. Είμαστε στο λιμανάκι απ' έξω. Ακριβώς. Τέλεια. Εγώ να ευχηθώ καλή συνέχεια. Το μήνυμα που στέλνουν εκεί, που στέλνουν οι κριτικοί στα Νότια Προάστια, ποιο είναι, και με αυτό να κλείσουμε. Υγεία, αγάπη, νυφαλαιότητα, προσοχή στους δρόμους, γιατί και την προηγούμενη εβδομάδα που κατέβηκα με αμάξι και διαπίστωσα τώρα 9 χρόνια πολύ από εκεί ότι η οδήγηση είναι τελείως διαφορετική από την Αθηρίτη. Καλά το κάνατε και το λέτε. Βέβαια. Ο δρόμος είναι περίεργος, οι άνθρωποι οδηγούν με άλλους τρόπους, υπάρχουν και τουρίστες από την άλλη πλευρά. Εδώ η ρυθμή είναι λίγο διαφορετική. Με αποτέλεσμα να θέλει μεγάλη προσοχή. Μάλιστα. Ήδη είδα και στο κανάλι σας δυσάρεστα νέα σήμερα. Κάθε μέρα βλέπουμε ανθρώπους να φεύγουν. Μεγάλη προσοχή σε αυτό. Να είστε καλά, κύριε Αγγελάκη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για το βήμα.
Καλό καλοκαίρι. Δική μας η χαρά, θα τα ξαναπούμε. Και τα λέμε και τον Οκτώβριο. Εμείς ετοιμάζουμε ένα ωραίο γλέντι τον Οκτώβριο. Εδώ είμαστε, εδώ θα είμαστε. Να είστε καλά. Και εσείς. Να είστε καλά, την καλησπέρα μας.